κάτι να κατσαρίσει, κάτι να κατσαρίσει, κάτι να κατσαρίσει. Με σήμα τη ζωή. Χαίρετε, χαίρετε, χαίρετε. Γεια σας, γεια σας. Για εσάς. Ακούτε την εκπομπή «Κάτι να κατσαρίζει» με τον Γιάννη Χατζιωσήφ. Τούτη εκπομπή αποτελεί έναν ηχητικό ντοκουμέντο προσωπικών σκέψεων α, αλλά και β. Τσίνα που βρίσκονται δηλαδή μπροστά στη βιτρίνα και τσίνα που βρίσκονται πίσω από τη βιτρίνα. Δηλαδή τσίνα που θα λαλούσαμε υπό άλλες συνθήκες αν δεν είμαστε σε 4 στίχους να είμαι κλεισμένοι και να ραδιάζουμε διάφορες άκοπες, ελπίζω οι άκομψες, αλλά παρλούμπες ή και συγκροτημένες σκέψεις. Να έχουμε να κάνουμε με μια εκπομπή θαλάμου, το οποίο εξητάρει, και μια εκπομπή κατάψυξης. Έτσι κι αλλιώς απαιτεί το καιρός τώρα. Βγάλεις την εκπομπή που την κατάψυξη όπως άλλες χιλιάδες που έχεις στα podcast που κυκλοφορούν, ακούεις τα ότι άρα γουστάρεις. Να είμαι αντιμέτωπος με 4 στίχους, όπως είπα, και τις σκέψεις να παίζουν πινκ-πονγκ και να περνούν διαμέσου του καλωδίου μέσα στη μνήμη του υπολογιστή και τέλος στα αυτιά σας. Άλλες φορές μπορεί να μην είμαι μόνος μου. Μπορεί να έχω ενδιαφέροντες καλεσμένους για εμάς, φίλους κυρίως, που τυχάνε να έχουν και μια δραστηριότητα που αξίζει να αναφερθεί και να συζητηθεί με χαλαρή κουβεντούα, με έναν καφέ, ή αν είμαστε λίγο πιο έτσι μερακλείες με έναν ποτάκι, αν η διάθεση το απαιτεί φυσικά. Εξαρτάται πόσον πότισεν και ο καλεσμένος φυσικά. Γιατί είναι περιμένα από μένα, no. Κάτι να κατσαρίζει λοιπόν. Επειδή είναι η πρώτη εκπομπή, δεν το αναφέραμε, είναι η πρώτη εκπομπή, άρα ξεκινούμε. Να μιλήσουμε λίγο για τον τίτλο. Βασικά, ήθελα να σκεφτώ κάτι που να έχει να κάνει με διάφορες ηλικίες και έναν υπεράνω κοινωνικής τάξης, να πούμε, και σπιτιού. Κάτι να κατσαρίζει ότι πολυτιμότερον αλωθεί έχει η γενιά μας, αλλά και οι προηγούμενες. Η γενιά των 40 δηλαδή, ή σχεδόν των 40, προχτήσει και κάτι γενέθλια, 39 έτσι, με το καλό. Να ζήσουμε, ευχαριστώ. Και οι προηγούμενες που λέτε γενιές. Βάλε κάτι να παίζει που πίσω λαλείς χαλί και ξεκινά δουλειές του σπιτιού, του αυτοκινήτου, της δουλειάς του δρόμου. Να μπορούσες να πεις ότι αποτελεί και το street food των podcast. Σχετικά γλίωρη και ελπίζω με έναν ζουμίν και ψαχνών που δεν το πληρώνεις το έναν τζαλώνα. Κατά ακρίβεια δεν το πληρώνεις καθόλου προς το παρόν. Να έχουμε να καταπιαστούμε με διάφορα έτσι, ευτράπελα που γίνονται στο κυπριακό κοινωνικό γλύο, δηλαδή εντός μας, ότι έχει να κάνει με το 23, με διάφορα γεγονότα κοινωνικά που είναι ενδιαφέροντα σε πολιτιστικό έτσι, παραπάνω δρόμενων και κοινωνικών να τα αναφέρουμε. Να έχουμε ένα αστεία ευτράπελα και να που κινείται έτσι, αναλόγως στο παγκόσμιο ιστό. Κάποια αστεία που συμβαίνουν στο παγκόσμιο έτσι, ορίζοντα. Και για τέλος, κάποιες καθημερινές ή εβδομαδιαίες αστείες και βλεμμένες σκέψεις μου που μπορεί να, υπό άλλες συνθήκες να μην είχαν λόγον ύπαρξης, αλλά επειδή είμαστε δάμε και επειδή προφανώς εγώ κάνω την εκπομπή, γιο τατάς, γιο παπάς, μπαίνουμε στη διαδικασία να τις βάλουμε κάτω. Για να δούμε, το μαραφέτη μας γράφει κανονικά, άρα τώρα που κάναμε και τις ανάλογες έτσι, συστάσεις να πούμε, μπορούμε να προχωρήσουμε σε διάφορα. Λοιπόν, είναι η μέρα Τετάρτη, 6 του Σεπτέμβρη, και μπορώ να κρύψω ότι πηγαίνοντας με τα γεγονότα που
που έχουμε μέσα στις μέρες, σε κάποια έτσι γεγονότα τα οποία μας κατακλείζουν που την προηγούμενη εβδομάδα, έχει να κάνει με την ομάδα, την ευπαθή για την Κύπρον ομάδα των ξένων που λαλούμε. Των ανθρώπων οι οποίοι ή εμπρόσφυγες ή αφήκαν τα σπίτια τους για έναν καλύτερο αύριο και ήρθαν σε τη χώρα, είτε κάποιοι παράνομοι, είτε κάποιοι όχι, νόμιμοι με τα χαρτιά τους μέσα που ένα γερό κονδύλι που προφανώς εξοδέψαν για να δούμε με τις οικογένειες τους στους εκάστοτε έτσι υπεύθυνους για να τους φέρουν safe, ασχέτως αν οι μισοί επεθάναν χάσαν τη ζωή τους ή και τα παιδιά τους στην προσπάθεια τους να έρθουν από ποδά. Όπως και έχουμε το φαινόμενο το οποίο ξεκινά σιγά σιγά πάλι να αναπτερώνεται και να αναζωπυρώνεται με κάποιες δεξιόφρονες ομάδες, με κάποιους ανθρώπους οι οποίοι αποφασίζουν, παίρνουν το νόμο στα χέρια τους και πηγαίνουν ξεκινώντας που την Πάφο να σπάζουν βιτρίνες και αμέ έχουν και τα αντίπεινα κάποιων που τη Συρία από ό,τι ξέρουμε, οι οποίοι απαντήσαν πίσω, οι οποίοι τολμήσαν να απαντήσουν πίσω. Και τέλος πάντων, για να το κάνουμε λίγο πιο λιανά, μετά μεταφερούμαστε στην πόλη της Λεμεσού. Κάμουν τα γυαλιά καρφιά και αμένα μεν τα πολυλογούμε. Ξέρουμε όλοι τα γεγονότα σε 2-3 μαχαζά. Και επικαλούνται το ότι οι ξένοι για ακόμα μια φορά είναι η χειρότερη φάρα και επικίνδυνη για την Κύπρο, οι οποίοι να αλλάξουν τα ήθη και τα έθιμά μας, να πούμε. Λέτσε ζούσαμε μες στη σπηλιά τόσο καιρό, εννοείται. Τώρα, μέσα σε τούτο, ποιον είναι το περίεργο ή το αστείο. Αστείο δεν είναι ακριβώς για τις ζωές των ξένων, αλλά ποιον είναι το οξύμορο σχήμα που πεθανίσκω εγώ για τούτα. Και συνήθως να με βρίσκεται να είμαι έτσι ένθερμος οπαδός του contrast μέσα στα συναισθήματα. Ήδη τώρα τούτοι ανθρώποι που αποφασίζουν να σπάζουν βιτρίνες και να αποδεικνύουν πόσο υπέρ της προστασίας της εθνικής μας συνείδησης είναι ίδιοι που αποτελούν τον εθνικό κορμό με τα κλάθια, αν το φανταστούμε σαν ένα δέντρο, ναι, τα παρακλάθια και τα παραπούλια. Πάνω τώρα, σε τούτα τα κλαθιά, βρίσκονται και οι γονείς αυτών. Πολλοί εκ των οποίων πιθανότατα να είναι και οι ίδιοι πρόσφυγες, που εκδιωχθήκαμε το έτσι θέλω, εν καιρό πολέμου και των τόπων τους. Είναι μακριά το 1974, έτσι. Σοβαρέψαμε το, αλλά να επανέλθουμε τώρα. Πολλές φορές φέρνουμε την Ελλάδα σαν παράδειγμα για να περιγράψουμε τον πόνο των εκριζωμένων. Εγώ αναρωτιέμαι πώς σε μια ανοιχτή πληγή που ζουν ακόμα πρόσφυγες, εντάξει, μέσα σε σπίτια δανεικά, μιλώ για εμάς που ήρθαμε από το βόρειο τμήμα στο νότιο, μέσα σε τα δανεικά τα σπίτια που λέτε που ζουν οι πρόσφυγες, που τα παραθύρκα να ξεφροβάλλουν στοιχεία που θέλουν να θερήσουν και να ξαφανίσουν το ενδυνάμει όμοιον τους, ρε φίλε. Δηλαδή, άμα λαλώ όμοιον τους για να μην παρεξηγούμε, με βιώματα αντίστοιχα που έφυγε από έναν τόπο που κινδύνευε η ζωή του και να φτάσει κάπου με την οικογένεια του να νιώθει ασφαλής μέσα σε μια κοινωνία που ζούμε όλοι ανακατωμένοι για έναν καλύτερο προφανώς αύριο. Είναι έτσι. Σαν άνθρωποι, τούτο είναι να κάνουμε και εμείς, όπως κάναμε το. Τούτο είναι το ένα. Και το δεύτερο είναι το αστείο της υπόθεσης, ενώ ότι κανέναν παιδιά που τα μαγαζιά από ό,τι πληροφορήθηκα, αν κάνω λάθος, εννοείται παίρνω το πίσω, κανέναν από τα μαγαζιά των Ρώσων έτσι, επενδυτών πειράχτηκε μου για φίλο, παιδιά. Δηλαδή, έχουμε μια επιλεκτική μνήμη όσον αφορά τους ξένους. Μιλούμε τώρα για τους πρόσφυγες, εκείνους που δεν έχουν μπακύραν, εκείνους θα καταδιώξουμε. Οι υπόλοιποι, γιατί να τους καταδιώξουμε, να κάσουμε το σέρι που μας ταΐζει. Έλα, σας παρακαλώ. Αστεία πραγματάκια, αστεία γεγονότα. Και κάπως έτσι ερχόμαστε στο σήμερα που ήταν να έχουμε και μια πορεία των παιδιών, έτσι να διαδηλώσουν εναντίον των προσφύγων, η οποία από ό,τι πληροφορήθηκα ήταν να γεννήσκετουν τώρα, γράφω τώρα που σας μιλώ, 7:50, ήταν να γεννήσκετουν κατά τις 7 στο Προεδρικό Μέγαρο, η οποία ακυρώθηκε για άγνωστους για εμένα λόγους.
Αυτά όσον αφορά το τι επικρατεί την εβδομάδα στο κοινωνικό περίγυρο μας. Για να το αλαφρύνουμε τώρα λιγάκι, στον παγκόσμιο ιστόν των ειδήσεων, θα λέγαμε, ο λόγος έρχεται σε έναν ωραίο, χαριτωμένο, θα λέγαμε, ζωάκι, διόλου όμως ευκαταφρόνητον όσον αφορά το μέγεθος και το αν τις επικίνδυνες του έτσι διαθέσεις αναλόγως της περίστασης. Ποιος θα ήθελε να έχει ένα μεσχέλεμπουλ την ώρα που οδηγά στο πλευρό του, στη θέση του συνοδηγού? Ο λόγος για έναν ταύρο στις μακρινές Ηνωμένες Πολιτείες, πιο συγκεκριμένα στην πολιτεία της Νεμπράσκα, που δήλωσε shotgun στη θέση του συνοδηγού ενός μοτιφαρισμένου Ford Crown Victoria Sedan και πέρασε στην πόλη των 24.000 και πλέον κατοίκων σαν νικητής, έτοιμος να βγάλει λόγον που το τζαμούιν που ήταν κρεμμαλισμένος προς τα έξω. Εν τω μεταξύ, εντρομερές οι ονομασίες δάμε. Δηλαδή, Nebraska, Shotgun, κάτι ονόματα που να επακολουθήσουν μετά. Νιώθω ότι είμαι μέρος μιας ταινίας έτσι στο Far West, Hollywood κτλ. Ήταν κρεμμαλισμένος που έξω που λέτε, γιατί όπως να δείτε στη συνέχεια, γιατί το κάνω μια έτσι αναφορά στην είδηση αυτολεξή προς το παρόν, έκαμε μια τροποποίηση ο τύπος, μια μοτίφα στο αυτοκίνητο για να μπορεί να χωρεί ο αγαπημένος του φίλος. Συνεχίζω, ήταν κρεμμαλισμένος προς τα έξω. Δεν καταλάβαμε ακριβώς τι έγινε μέχρι που να το δούμε με τα ίδια μας τα μάτια, είπε ο κύριος Ρέιμαν, που ήταν ένας αυτόπτης μάρτυρας και πιθανόν να ήταν και ο αστυνομικός που σταμάτησε νομίζω τον άνθρωπο σε κάποια φάση για να το ρωτήσει τι ποθέν τον έπιανε ίσως. Γιατί θέλω και εγώ το ίδιο με τα μωρά μου. Δεν ξέρω. Ο ιδιοκτήτης τώρα, Lee Mayer, συνεχίζουμε με τα ονόματα, αφαίρεσε το παράθυρο που τον προστινών τμήμα του ανεμοθώρακα για να έχει χώρο να κάθεται και να σοφεράρει μαζί με το αγαπημένο του φίλο εν ονόματι Howdy Doody. Howdy Doody είναι ο ταύρος. Ο διοκτήτης Lee Mayer, Howdy Doody, τέλεια ονόματα, καθόλου αμερικάνικα. Μαζί απολάμβαναν τις βόλτες τους στις παρελάσεις, αλλά και σε θέρετρα τουριστικά. Μια επιπλέον κίτρινη μεταλλική κατασκευή, στο πλάι τοποθετημένη, επέτρεπε στον κερατοειδή φίλο μας να ταξιδεύει με ασφάλεια, αφού μπορούσε να δεθεί επιμελώς. Ασφάλεια πάνω απ' όλα. Επιπρόσθετα σε αυτό το μοναδικό θέαμα, ένα σετ από μεγάλα κέρατα καρφωμένα στον μπροστινό μέρος του καπό, τσάμε που ανοίγουμε για να βάλουμε νερό, που ερχόταν και δεν είναι με όλον το θέαμα. Είχε ένα άλλα έξτρα θκιο κέρατο παρέας δηλαδή, μπροστά. Σίγουρα δεν θα πήγαινε πολλά μακριά χωρίς να περάσει απαρατήρητος, συμπλήρωσε ο κύριος Ρέιμαν. Μα γιατί το λες, κύριε Ρέιμαν μου τούτο? Γιατί το λες τον κύριε βροχοάνθρωπε μου? Κατά τη διάρκεια μιας παρέλασης στο Barwell, συνεχίζουμε με τις ωραίες ονομασίες, τις πιασάρικες, στον Barwell που λέτε τον προηγούμενο μήνα, μια πινακίδα αναρτημένη στο αυτοκίνητο του ιδιοκτήτη του Lee Mayer διεκδικούσε περίτρανα των τίτλων για την καλύτερη είσοδο σε πόλη σε έναν από τα προηγούμενα έτσι παρελάσεις που έκανα για να μπούμε μέσα σε πόλεις. Ένιτα στην Νεμπράσκα. Διαφεύγει μας η πόλη τώρα, αλλά το θέμα είναι ότι παίρνω στη διαδικασία να σκεφτούν λίγο την έτσι συνθήκη. Κάτω από ποιες ψυχολογικές διαθέσεις ή καταπιέσεις ήταν ο Lee Mayer και μπήκε στη διαδικασία να λαλήσουν που όλο το ζωικό βασίλειο βλέπω και κάμω. Θέλω να επιλέξω κάποιον ζώο για να έχω παρέα. Κάτος, νομίζω αρκετά boring. Σύλλος, αρκετά προβλέψιμος. Σύλλον να έχουν όλοι στη δίπλα θέση. Κουνάβιν, μυρίζει λίγο ιδιαίτερα, ξέρουμε το ούλι. Σε τι να καταφύγω? Ας καταφύγω στο επόμενο επιλαχόν που έχουμε στο νου, έναν ταύρο. Να τον πιάβουμε τσιν, να του διδάξω τα ήθη και τα έθιμα της χώρας μας,
πώς ακριβώς να κάθεται στη θέση, γιατί πιθανότατα θέλουμε να, ξέρεις, ούτε να είμαστε υπό την επίρρεια αλκοόλ, να μην καταναλώνει δηλαδή αλκοόλ ο Ταύρος και σταματήσει μας η αστυνομία, αλλά και να έχουμε και τη ζώνη μας, να είμαστε δεμένοι όπως πρέπει, για να μην παραβούμε τους κανόνες. Δηλαδή, κάτι τέτοιες στιγμές απορώ, Αμερική που έχουν νόμους για ούλα, είμαι σίγουρος πως κάποιος να προνόησε σε τούντες. Πρέπει να ψάξω σε κάποια φάση, ναι, τώρα που το σκέφτομαι. Κάποιος να προνόησε να υπάρχει κάλυψη του νόμου ακόμα και για την περίπτωση. Να έχεις πέτσουν άνω Ταύρος και να μπορείς αυτοβούλος χωρίς καμία ιδιαίτερη δυσκολία να τον μεταφέρεις, να πιένετε παρέα, να γουστάρετε τις παρελάσεις σας, να είναι μέρος μερικές φορές παρελάσεων, να κάνετε και έναν έτσι υπερατλαντικό ταξίδι, να πιένετε να είναι και ο πρώτος των τιμών, να πούμε, να είναι πρωταγωνιστής μέσα στις δικές του παρελάσεις, να τρέχουν έτσι μαζί με τους υπόλοιπους Ταύρους που κάνουν τα ωραία τα φεστιβάλ κάθε χρόνο και οι Ταύροι απλά σκοτώνουν κόσμο και ο κόσμος χαίρεται το. Τέλος πάντων, τούτα που λέτε και με τις ωραίες τις ειδήσεις, έτσι τα catchy moments. Και για τέλος, βασικά πριν να πάμε στο τέλος, θα σας πω για μια έτσι χαροπή στιγμή μου σήμερα που είχα. Δεν ξέρω αν θα με πιάσετε, ελπίζω να με πιάσετε όσοι με πιάσετε. Είχα θέματα με τον ασφαλίσω το κάμπερβαν μου και μπαίνω σε μια διαδικασία να πιάσω τον ασφαλιστή μου τηλέφωνο και να του πω τα καθέκαστα. Ποια είναι τα καθέκαστα να μου πείτε τώρα. Έχει κάποιο θέμα εδώ και 2 χρόνια και ενώ είχα την ασφάλεια μου, πλήρωνα την κανονικά, η διάθεση να μπορέσουν να μου παρέχουν από το σημείο Α στο σημείο Β, στην περίπτωση που το όχημα μου ακινητοποιείται και δεν μπορούσε να προχωρήσει, δηλαδή με πολλά απλά λόγια ζητούσα το δεδομένο της οδικής βοήθειας, δεν ήταν μέσα στα πλάνα μας. Και πιάνοντας το να τον ρωτήσω, είχαμε 10-15 λεπτά ρε παιδιά συνομιλία και κατανόησα ότι ο άνθρωπος είχε πλήρη άγνοια, γιατί άλλαξαν κάποιοι κανόνες τους τελευταίους 6 μήνες με τα μότο και τις οδικές ασφάλειες. Είχε πλήρη άγνοια ως ασφαλιστής και προσπαθούσε να μου το με φτιασιδωμένες κουβέντες ή κάπως τυποποιημένες, κάπως πολιτικάντικες, να μου απαντά έτσι κάπως σε συγκεκριμένες ερωτήσεις μου. Δηλαδή, κύριε τάδε μου, θα μπορώ να έχω με τα νέα ασφάλιστρα και κάπως την οδική βοήθεια, γιατί γι' αυτό που το πληρώνω στην ουσία. Και απαντούσε μου ρε παιδιά οτιδήποτε άλλο εκτός ναι ή όχι. Είναι μια απλή για μένα μες στο νου μου ερώτηση που ως ασφαλιστής θα πρέπει να ξέρω να μπουν τις πρώτες απαντήσεις για να καθησυχάσω τον πελάτη μου. Παρ' όλα αυτά, είχαμε μία σειρά που παράπλευρες απαντήσεις και θυμίζει μου τον μαθητή που δεν ήξερες ποτέ ρε φίλε. Δεν ήξερες να απαντήσεις μες στην τάξη. Δεν ήξερες το μάθημα. Και όμως παρόλα αυτά ερώτησες σε καθηγήτρια της ιστορίας να σου πει για τους Βαλκανικούς πολέμους για Νάκη ας πούμε. Και εσύ απαντούσες με τις εξής ρητορικές. Ευχαριστώ που μου απευθύνατε το ερώτημα και σίγουρα υπάρχει κάποια σειρά έτσι, καταστάσεων που να ακολουθήσαν για τους Βαλκανικούς πολέμους και συνέχιζε στο τροπάριν τούτον, αλλά ποτέ δεν απαντούσες στην ερώτηση της καθηγήτριας. Άρα, να μου πεις τώρα, ο ασφαλιστής είναι ο μικρός Γιαννάκης στο σχολείο, μπορεί, δεν ξέρω, να το δούμε στην ιστορία. Και που θέλω να καταλήξω είναι με μια μικρή μου, σε κάποια φάση που απίβδησα, με μια μικρή μου παράκληση, ήθελα πάρα πολλά να βάλω σε μια διαδικασία επίκλησης στον κύριο ασφαλιστή τάδε και λέω του, κύριε τάδε μου, αν δεν ξέρεις, είναι οκ. Ενώ
να μου πεις ότι δεν ξέρω κάποια πράγματα. Καθόλου... Δεν να σε σκοτώσουμε. Είναι ένα έγκλημα, δηλαδή, αν δεν ξέρεις κάποιες πτυχές. Μπορείς να το μάθεις, να κλείσεις το τηλέφωνο και να με πιάσεις πίσω μετά για να μου το πεις. Όχι. Θα μπούμε σε τη διαδικασία. Έτσι κι αλλιώς, στην κοινωνία που είμαστε, όλα τα ξέρουμε και τίποτα εφευκεί που το μάτι της γνώσης μας. Πικραμένος που το πρωί, τελικά αντιμετωπίζω μια λύτρωση ώρες μετά, μια ώρα πριν να κάτσω τώρα να γράψω, γιατί πιάνει με μια φίλη και ήταν να μου στείλει κάποιες πληροφορίες για ένα σίνεμα που θα ήθελα να παρακολουθήσω, το οποίο θα ήταν σήμερα, απόψε δηλαδή, στις 9-10 και θα ήταν τα εγγένεια. Και τελικά πιάνει με και λέει μου, με συγχωρείς, λάθος μου, τα εγγένεια είναι αύριο και οι ταινίες για τις οποίες σου είχα πει είναι την επόμενη Τετάρτη. Και εκείνη την ώρα λέω της «Thank you! Είσαι απλά υπέροχη». Η τύπισσα δεν κατάλαβε καν και μπήκα στη διαδικασία να της εξηγήσω. «Ευχαριστώ, κορίτσι μου, καλό μου, που μου είπες ότι απλά έκαμες λάθος. Τι πιο ωραίο, τι πιο ανοιχτό, τι πιο λυτρωτικό. Και για μένα και για τον άλλο». Τέλος πάντων. Πάμε σε κάτι τελευταίο που έγινε προχτές. Ήρθε μου η διάθεση να πάω στο μόλ που λέτε. Για ψούπνισμα προφανώς και σίγουρα να αφήσω με παραπάνω πράγματα στη τσάντα που θα δικαιολογούσαν περί τα έξοδα ως συνήθως. Ring a bell. Φτάνω στο πάρκινγκ. Βρίσκω σχετικά εύκολα, ήταν πρωί. Βρίσκω την πόρτα σχετικά δύσκολα. Για κάποιο λόγο στείλαν τον ανθρώπων των σπηλαίων να πάει στο μόλ. Και πάω για τη γνωστή αλυσίδα των σπορτιδών που άνοιξε τελευταία και ήθελα να δω περί τίνος πρόκειται και να τσιμπήσω κάτι της. Αντιλαμβάνομαι ότι έγκλειστα τα παραπάνω, shutter, ρωτώ μια κοπέλα για έτσι και με πληροφορεί με απόλυτη ευγένεια ότι σε κανέναν κάρτον να ανοίξουν. Ήταν έτσι 9:40 που πήγα κάπου τσάμε. Νόητε γιατί να ανοίξουμε από τις 9. Αποφασίζω να σεργιανίσω μεταξύ των όφκερων διαδρόμων. Μια σύλληπτη δρόσα με στάμπαν του Βόρειου Πόλου δια το παρόν της παρόλα αυτά. Ρε παιδιά, το air condition φακά πάνω στα ριζόφια και είμαι λίγο πριν να αρχίσουν να τρίζουν τα που κάτω μάσελα μου. Είμαι στα όρια του brain freeze μεταξύ πρώτου τσάκρα και τρίτου ματιού, ξέρεις. Τι είναι που παθαίνεις με την πρώτη γουλιά γρανίτα και ζερώνει κάθε δύο επικοινωνίας μεταξύ εγκεφάλου και προσανατολισμού για το πού ακριβώς θέλεις να πάεις. Μπορείτε κάποιος που εσάς χριστιανός ή και εμεί δεν έχουμε προτιμήσει σαν το θρήσκευμα, μπορεί να έχει γνώμη και να είναι έξυπνος παράλληλα κάποιος που είναι βαφτιστεί κατά ανάγκη στο όνομα της χριστιανοσύνης. Μπορεί κάποιος που λέτε να μου εξηγήσει για ποιο λόγο οι θερμοκρασίες είναι τόσο χαμηλές μες στα μόλ, ιδιαίτερα μες στα καφέ. Δηλαδή, πιάνεις έναν ποτήρι με κρύο ρόφημα, που το καφέ, και τα παγάκια αποφασίζουν να ξεκινούν να λιώνουν που μόνα τους 3-4 ώρες μετά. Τελικά βρίσκω μια άκρη, μαζεύω τα 2 πραγματούθια που ήθελα και τα 10 που δεν είχα σκοπό να πιάω καν που το ράφιν και πάω να πληρώσω. Στο φεύκα, έχω τσίνει την αίσθηση που φέρνουν οι τύψεις όταν μπορείς να αποφύγεις κάποια περιττά πράγματα που κάνεις, αλλά τελικά υποκύπτεις στον πειρασμό να τα κάνεις. Με το αίσθημα της τύψης να σου μείνεις και αγκονή. Και άμα λαλοτύψεις, όλοι ξέρουμε. Το shopping therapy, τέλος, μπαίνει σαν σατανάς μέσα μας. Τέλος πάντων, θωρώ το report του λογαριασμού μου και είμαι ένα κλικ πριν την ολική πτώκευση. Κάτι ευρώ για να δικαιολογούν τον λογαριασμό είναι έναν απλό διψήφιο ποσό που αναγράφεται στο τέλος του μηνύματος που την τράπεζα. Σίγουρα, αν είσαι sound effect, θα έμπαιρνε έναν περιπαικτικό γέλιο και ένα sharing να με δείχνει με το δάχτυλο. Μα δεν το φουαρτάρε που θέλει και ψουμνίσματα ο γέριμος. Την ίδια ώρα έρχεται στο νου μου να βρω ένα πρόγραμμα, έναν app για να έχω λίγο έλεγχο στις αποταμιεύσεις μου.
πάντα εξητάρει η σκέψη πώς μπορείς να κουμαντάρεις τα οικονομικά σου. Και δύο, όταν είσαι και ο πλέον κατάλληλος και ήταν στα μαθηματικά, όπως εμένα, δεν έχω ιδέα ρε παιδιά, να ξέρεις πόσο θα σε πάρει ο μήνας που λέτε και αν θα σου μείνει καμιά μπακύρα για να αποταμιεύσεις ως παρατσί. Νιώθεις κυρίως του εαυτού σου και στο τέλος σημαντικός για την κοινωνία. Για την κοινωνία μας. Εφόσον τα κατάφερα, μπορεί και να φανώ χρήσιμο στην κοινωνία αύριο. Δεν ξέρεις. Λοιπόν, επειδή εγώ δεν έχω ιδέα από application, πιάνω έναν ειδικό φίλο, τον ειδικό των φίλων που έχουμε, ξέρεις. Έχουμε ένα φίλο για το κάθε τι. Εγώ έπια το συγκεκριμένο το φίλο. Ένα φίλο που είναι μάστρος, ειδικά πάνω σε τέτοιου είδους παροχής πληροφοριών. Έτσι, ακούτε έτσι λίγο πιο upgrade το θέμα μας. Ενημερώνει με, όντως για ένα πρόγραμμα εύκολο που του άλλαξε και εκείνου τη ζωή και τώρα μπορεί με ευκολία να ξέρει στο τέλος του μήνα πόσα φεύγουν και να κανονίζει τους λογαριασμούς του ως γνήσιος άνεργος πλέον τους τελευταίους μήνες. Χρήσιμο εργαλείο στα σέρκα ενός ανθρώπου που το χρειάζεται άμεσα. Το περίεργο τώρα της υποθέσης ποιον είναι? Ως τώρα ήταν όλα καλά. Είχες ένα πρόγραμμα για να αποταμιεύσεις και να σου κάνει τους υπολογισμούς για να φυλάξεις και το κόστος χρέωσης μετά από 34 μέρες δωρεάν χρήσης γνωριμίας είναι 110 ευρώ το χρόνο. Την ώρα που το έβλεπα έκανα πίσω και λέω όπα, εφανήκα μου πάρα πολλά για κάποιο λόγο, προφανώς επειδή τα μαθηματικά μου ελεία, όπως είπαμε. Όταν έκανα ένα breakdown τώρα, ένα μήνα, για να δεις ότι τελικά είναι να χρεώνε σου με το ευτελές ποσό των 10 ευρώ, για να σου κουμαντάρει τα εκατομμύρια σου φυσικά, καθησύχασα τον εαυτό μου, λέω, όπα, μάλιστα, πάρα πολλά καλή επένδυση τούτον. Αξίζει να το επενδύσεις, γιατί όχι. Τούτα ήταν παιδιά, εν ολίγης, εν πολλής. Τούτες ήταν οι έτσι μικρές πληροφορίες που θέλω να μοιραστώ μαζί σας δάμε από τις Ακρόπολης της Λευκωσίας. Τώρα η συχνότητα που να φκαίνουν δεν καθορίστηκε ακόμα. Να το βγάλουμε τούτον, να φκεί με το καλό, να ξεκινήσουμε έτσι λίγο τη διαδραστικότητα ή και όχι μεταξύ μας, να αρκέψω να πιάνω λίγο και τον παλμό το δικό σας. Και το τι είναι να θέλατε ενδεχομένως να αναπτύξουμε, αν σας αρέσει η κατάσταση τούτη μεταξύ μας, αν και λίγο απρόσωπη, αλλά είναι μαγική για εμένα. Το να ξέρω ότι μπορώ να τρυπώσω παντού. Και ως την επόμενη πιθανόν να έχουμε και μια πιο συγκεκριμένη συχνότητα για να μπορούμε και εσείς να περιμένετε και εγώ να έχω το κινήτρο να φτιάξω. Λοιπόν, γεια σας, για εσάς. Έως την επόμενη φορά. Mais si,